Αλλαγή για τους Κορίνθιους γάμο, το αντιχριστό τους γάμο. Αλλαγή για τους Κορίνθιους. Κεραυνός Κερατέας Κόρινθος 0-0. Και είναι κάπου στα 70. Ο Κεραυνός Κερατέας είναι με τα άσπρα φανελάκια. Ένα και λίγο ροζ, εντάξει. Είμαστε λίγο γκέουλες γι' αυτό. Είμαστε ακόμη στον 0-0. Φάουλ. Άφησε πλεονέκτημα. Έλα. Fair play. Κάποια επεισόδια εκεί τώρα με κάποιο τραυματισμό που έχει γίνει. Μαλάκα! Άντε πάρ' τα σκουπίδια! Κάτι καθυστερημένα εδώ στο γήπεδο. Κατά τα άλλα όλα καλά. Συνεχίζει το μάτς. Δίνεται η μπάλα πίσω. Fair play. Είναι κάπου στα 70 και ο Κεραυνός Κερατέας είναι στο 0-0 με την Κόρινθο. Είναι γαμημένο διαιτητή από τη Θεσσαλονίκη που μας έχει πήξει τα αρχίδια. Έλα. Πλεονέκτημα ρε. Φάουλ. Δώσ' του να καταλάβει. Άκου ρε να βαρέσει το Λαζάρου. Ακούτε εδώ τους κερατιώτες που ρίχνουν τα πινελίκα τους. Συνέχισε την μπάλα. Στο φάουλο ο αριθμός με το νούμερο 3. Πιέζει ο Λαζάρο, αλλά τι κάνουμε. Πάνε για το out. Θα πάει ένα γκολ, θα το βάλουμε ρε. Ούτε ευκαιρία, μια ευκαιρία μόνο όπως έτσι, οπότε δεν θα κάναμε. Μπάλα πάει πάνω κάτω, παιδιά, συγγνώμη για την κακή εικόνα. Κεραυνός στην άμυνα, δέχεται την μπάλα έξω. Παίξε ρε! Κεραυνός στην αντεπίθεση. Σκάρει στην μπάλα. Κατεβάζει καλά. Έλα ρε φίλε. Σούτα ρε. Πέναλτι! Πέναλτι ρε! Γάμο τον αντιχριστό. Αυτό το σφύριγμα ήταν δικό μου. Δυστυχώς 0-0 θα λήξει το μάτς. Κεραυνός Κερατέας Κόρινθος 0-0.